Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Kitchen Lab. Σήμερα θα φτιάξουμε πανακότα με γιαούρτι. Την πιο ωραία ελληνική πανακότα που μπορούμε να ετοιμάσουμε. Σε μόλις 3-4 λεπτάκια θα είναι έτοιμες οι πανακότες για να μπουν μέσα στο ψυγείο, να κρυώσουν καλά και στο τέλος θα σερβίρουμε μπόλικο μέλι και καρύδια. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα πρέπει να μουλιάσουμε τις ζελατίνες μας. Θέλουμε 5 γραμμάρια σύνολο, επειδή κάθε συσκευασία ζελατίνης έχει διαφορετικά μεγέθη μέσα ζελατίνης. Δείτε ακριβώς πόσα γραμμάρια είναι έξω. Μετρήστε τα φύλλα, διαιρέστε και θέλω ακριβώς 5 γραμμάρια. Αυτά είναι 5 γραμμάρια. Οπότε πάω πίσω παγωμένο νεράκι και αφήνω μέσα να μουλιάσουν για 3-4 λεπτάκια μέχρι να ετοιμάσω όλα τα υπόλοιπα. Τώρα ήρθε η ώρα για την κρέμα γάλακτος. Θέλουμε 300 ml κρέμα γάλακτος και να σας πω ότι σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ κρέμα γάλακτος Olympos 35% λιπαρά. Έχει πλούσια γεύση και βελούδινη υφή, φτιάχνεται από 100% ελληνικό φρέσκο γάλα και το έχουμε πει 100 φορές, όσο πιο καλό το γάλα, τόσο πιο καλή η κρέμα γάλακτος. Λοιπόν, χρειαζόμαστε 100 ml κρέμα γάλακτος να πάνε σε ένα κατσαρολάκι μέσα, εδώ. Τα υπόλοιπα 100, επειδή είναι σε πρακτική συσκευασία, κλείνουμε το καπάκι, βάζουμε πίσω στο ψυγείο και είναι μια χαρά. Και τη ζάχαρη, εδώ. Και τη βανίλια, εδώ. Βάζουμε πάνω σε χαμηλή φωτιά, μέχρι που να λιώσει η ζάχαρη. Δεν θέλουμε πολλή ώρα, ίσα-ίσα θέλει 2-3 λεπτάκια να λιώσει η ζάχαρη. Χαμηλή φωτιά. Τώρα, παίρνουμε άλλο ένα μπολ, εδώ. Και προσθέτουμε 200 ml κρέμα γάλακτος Olympos, μια συσκευασία. Και ένα γιαούρτι στραγγιστό Olympos, 200 γραμμάρια. Λίγουμε τη συσκευασία, ρίχνουμε μέσα το γιαουρτάκι μας, εδώ. Τώρα, παίρνουμε ένα σηματάκι, ανακατεύουμε το γιαούρτι μαζί με την κρέμα γάλακτος και φροντίζουμε να σπάσει πολύ καλά το γιαούρτι μαζί με την κρέμα. Όπως βλέπετε, άμα η κρέμα είναι καλή, κατευθείαν με το που ρίξει το γιαούρτι γίνεται μους. Το βλέπετε, είναι πολύ σημαντικό να σπάσει καλά το γιαούρτι μέσα. Τώρα, όπως βλέπετε, το μείγμα μας εδώ πέρα άρχισε να παίρνει μία βράση. Θα ανακατέψω λίγο γιατί θέλω να λιώσει ζάχαρη. Σε περίπτωση που αναρωτιέστε αν μπορείτε να βάλετε καστανή ζάχαρη, μπορείτε. Αλλά θα βγει σκούρο το μείγμα μας. Θα βγει πανακότα σκούρα. Σε περίπτωση που ρωτήσετε αν μπορείτε να βάλετε ζάχαρη καρύδας, μπορείτε. Σε περίπτωση που ρωτήσετε αν θέλετε να βάλετε ζαχαρίνη, μπορείτε. Αλλά μπορείτε να βάλετε και ζάχαρη κανονική. Δεν έχει πια και τόσο πολύ ζάχαρη. Τέλεια. Το σκούρο χρώμα που έχει πάρει το μείγμα μας εδώ πέρα είναι από τη βανίλια που έχουμε ρίξει στο σιρόπι. Οπότε με το που λιώσει ζάχαρη. Βγάζουμε από τη φωτιά, εδώ. Παίρνουμε τις ζελατίνες μας που έχουν μαλακώσει. Τις στραγγίζουμε καλά. Ρίχνουμε μέσα. Ανακατεύουμε. Να λιώσει η ζελατίνη. Και μόλις λιώσει η ζελατίνη, βροχιδόνιο ρίχνουμε όλο μας το μείγμα. Στο μείγμα με το γιαούρτι και την κρέμα γάλακτος. Ανακατεύουμε. Σε περίπτωση που σας αρέσει η πανακότα σας να έχει μία αλφα οξύτητα, μπορείτε να ρίξετε και λίγο χυμό από λεμόνι. Σε περίπτωση που δεν σας αρέσει η πολύ οξύτητα, δεν βάζετε λεμόνι. Οπότε θα στύψουμε λίγο λεμονάκι μέσα. Εδώ, εμένα μου αρέσει πάρα μα πάρα πολύ. Περίπου μισό λεμονάκι. Ανακατεύουμε. Και το μείγμα της πανακότας είναι έτοιμο για το ψυγείο. Το μόνο που χρειάζεται είναι να το αδειάσουμε σε φορμάκια. Και έχω εδώ πέρα 4 υπέροχα ράμεκιν. Οπότε θα μοιράσω το μείγμα μου εδώ. Και ουσιαστικά οι πανακότες μου είναι έτοιμες για το ψυγείο. Θα αφήσουμε να κρυώσουν καλά, περίπου 2-3 ωρίτσες, μπορεί να πάρει και λίγο παραπάνω. Και μόλις είναι έτοιμες, θα βγάλουμε για να σερβίρουμε με μέλι και καρύδια. Και οι πανακότες μας είναι έτοιμες. Σε περίπτωση που βάζαμε σε ατομικά φορμάκια μιας χρήσεως, μπορούσαμε να αποδογυρίσουμε και να τις κάνουμε έτσι σαν τις κλασικές πανακότες. Αλλά εμένα μου αρέσει πιο πολύ έτσι. Μας φαίνεται σαν στραγγιστό γιαουρτάκι. Είναι πιο ελληνικό. Κάνουμε μία πανακότα με γιαούρτι. Οπότε κάπως έτσι θα ήθελα να τη σερβίρω. Αυτό που θα κάνω είναι να προσθέσω λίγο μέλι στην κάθε πανακότα. Δεν θέλω πολύ. Ίσα-ίσα λίγο μελάκι από πάνω. Θέλουμε τη γεύση από το μέλι. Καλό θυμαρίσιο μέλι θα πάρετε. Το μέλι εδώ πέρα πρέπει να είναι καλό, όπως όλα τα υπόλοιπα υλικά. Γιατί κάνουμε ένα γλυκό που χρειάζεται μόλις 2-3 υλικά, οπότε όλα τα υλικά πρέπει να είναι αρίστης ποιότητας. Θα ρίξω και το τελευταίο μελάκι εδώ και βουάλα. Οπωσδήποτε καρύδια, εδώ και εδώ.
Μπορείτε να βάλετε κανέλα, μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει, ό,τι θα θέλετε να βάλετε στη δικιά σας πανακότα με μέλι και γιαούρτι. Εγώ θα βάλω λίγο δυόσμο. Βάζεις λίγο δυόσμο σε ένα γλυκό και κατευθείαν το γλυκό σου μεταμορφώνεται. Και εδώ λίγο, και εδώ λίγο. Και έχει γίνει ένας μικρός χαμός. Ένα από αυτό θα γίνει δικό μου. Γιατί θα το δοκιμάσω. Κοιτάξτε τι υπέροχη υφή που έχει η πανακότα. Δεν βάζουμε πολύ ζελατίνη για να μην γίνει πολύ ζελατοποιημένο. Θέλουμε να έχει ακριβώς την υφή που πρέπει να έχει και όσο λιγότερο ζελατίνη βάλουμε, τόσο πιο νόστιμη θα βγει η πανακότα. Δεν υπάρχει. Είναι καταπληκτικό. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας, μην ξεχάσετε να γράψετε comments κάτω από το βίντεο, μην ξεχνάτε να μας αγαπάτε, μην ξεχνάτε να κάνετε το βίντεο. Κάντε τη συνταγή. Αυτά. Γεια σας, είναι φανταστικό, δοκιμάστε το. Δεν υπάρχει.